Ναι, με ακούτε? Ναι, σας ακούω. Για πείτε μου. Ο Κωστάκης είναι που έχω πάρει. Α, για την τράπεζα, το λογαριασμό. Βάλετε τα χρήματα. Έβαλα, ναι. 260.000 μου είπε η κοπέλα, σας τα έβαλα. Μάλιστα. Θα πάρει $1.000 η μικρή. Φοιτήτρια. Από το Ναι. γραφείο σας, έτσι. Κοιτάξτε, $1.000 δεν θα πάρει ακριβώς. Μα είπαμε $1.000 να πάρει. Και μου λέει όλα μαζί Όχι, όχι, όχι. Δεν γίνεται. Θα κρατάμε και εμείς κάποιο ποσοστό από αυτό. Μα δεν μου το είπε αυτό όμως. Α, δεν ξέρω. Όλα μαζί είναι τόσα. Όλα μαζί. Θα μεταφέρετε και τίποτα τρόφιμα, μπριζόλες και τέτοια πράγματα? Τα. Μάλιστα. Μόνο τα χρήματα. Δηλαδή το ξεκαθαρίσαμε. Κοιτάξτε, στη μικρούλα θα φτάσουν γύρω στις 400, γύρω στα 400 περίπου. Τι πράγμα? Στη μικρούλα θα φτάσουν γύρω στα 400 λέω. Θα φτάσουν 400 σας λέω. Δεν το κατάλαβα αυτό τώρα. Πως εγώ έστειλα για 1.000. Κρατάμε και εμείς σας λέω κάποιο ποσοστό κύριε μου. Τα $600 θα κρατήσετε. Ναι, όχι εμείς, κρατάνε και οι ανάδοχες εταιρείες, φορέα CDI, PRW κτλ. Μα δεν καταλάβατε, έχω στείλει $1.000. Μην φωνάζετε κύριε. Σας είπα $600 θα φτάσουνε. Τα 400 συγγνώμη. $600 κρατάει το μαγαζί μας. Τι γίνεται, κάποιο λάθος κάνετε. Εσείς κάνετε λάθος κύριε Καθίστε το μου. 60% των χρημάτων που σας έστειλα. Δεν τα κρατάμε όλα εμείς. Δεν μπορείτε να μας προσβάλλετε. Σας είπα δεν τα κρατάμε όλα εμείς. Κρατάνε ανάδοχες εταιρείες και ABI Exchange Artificial Intelligence. Λοιπόν, εγώ είπα, πήρα τηλέφωνο. Κοιτάξτε να σας πω κάτι. Εγώ βλέπω τώρα στον υπολογιστή ότι έχετε βάλει τα χρήματα. Εμείς πήραμε τα $400 θα φτάσουν. Μην ανησυχείτε. Ειλικρινά σας λέω μην Και ανησυχείτε. θέλω να φτάσω 1.000. 1000 δεν θα φτάσουνε. Πώς θα γίνει. Ωραία, να μου τα στείλετε πίσω τα λεφτά. Δεν υπάρχει τέτοια. Έγινε η δοσοληψία κυρία μου. Τώρα σοβαρά το λέω, θα μου πάρετε $600 για να πάτε στη Ρουμανία. Είναι δυνατόν. Τι νομίζετε ότι είναι η Ρουμανία κύριε μου, Άγιος Παντελεήμονας? Τι? Άγιος Παντελεήμονας νομίζω ότι είναι η Ρουμανία? Μα τι λέτε, θα πάρετε $600. Για... Σοβαρά το λέτε. $600. Κυρία μου δεν έχουμε να κάνουμε εμείς με $1.000. Εδώ κάνουμε με εκατομμύρια δολάρια δοσοληψίες. Εγώ έκανα συμφωνία με την κοπέλα. Δεν με ενδιαφέρει, κάνατε μαζί μου. Μα τι πάει να πει να μας ενδιαφέρει. Ωραία, βούλωσε τότε. Σου είπα $400 θα φτάσουμε. Δεν έπεσε λίγο. Θα μου πεις εμένα $400. Δεν κατάλαβα, φωνάζεις κιόλας. Θέλεις μήπως να στείλω τα 200? Δεν να στείλω τα 200. Τι τα 200? Εγώ ήθελα $1.000 να στείλετε, έτσι. Μου λέτε, σας λέω πόσο κάνει, μου λέτε θα στείλει 260.000. Πολύ ωραία σας λέω. Λοιπόν, τέλος πάντων, σας κάνω τη χάρη και στέλνω 450. Όχι, δεν θα μου κάνετε τη χάρη να στείλετε 450, θα μου δώσετε τα χρήματα μου πίσω. Δεν θέλω. Είχαμε κάνει μια συμφωνία, αν δεν θέλετε να τη τηρήσετε, θα μου δώσετε τα χρήματα μου πίσω. Δεν τα δίνουμε κύριε. Μα τι πάει να πει να με Έχουμε να αγοράσουμε κάστανα να μεταφέρουμε πάνω στη Ρουμανία. Δεν δουλεύετε? Μα τι θα σου λέω. Έχουμε να φύγουν τα λεφτά τα δικά σας, θα πάνε σε καλαμπόκι και κάστανα. Τι πράγμα. Να μην μιλάει σκασμένη αυτή μέσα. Λοιπόν, προσέξτε πώς μιλάτε, έτσι. Δεν είναι τρόπος αυτός. Λοιπόν, τέρμα τελείωσε. Μιλάς κατεβαίνουνε. Καλά, είσαι πολύ απρατεωρά. Θα σου στείλω την αστυνομία. Στείλε μου και το 200. Την αστυνομία Να πας να πνιγείς. θα πάω να πηγαίνω. $200 ρε αρχιδί. Λοιπόν, έχω πάρει εδώ στη Λεγόν και μου.